Καλώς ήρθατε στο part 4 είναι. Ναι, 4 είναι. Ω, σχεδόν το τρώω στο κόπτερ. Ω, τους έχω. Έφυγε. Πρόλαβε και έφυγε. Πώς και έτσι. Πρέπει να το σκοτώσω. Και το σκότωσα. 8 άτομα ρε. Πού να προλάβεις να σκοτώσεις ρε. Ίσα ίσα προλαβαίνω να στοχέψω. Τον έφαγα! Αυτό είναι το μόνο καλό στο bow. Άντε στο διάλογο ηλίθιε. Χρειάζομαι life. Χάσω. Τέλος πάντων, GG. Easy λέει ο άλλος. Για 6 κιλά μας πήρανε ρε φίλε. Άλλη μια φορά εδώ να παίξουμε, αλλά να μην με βγάλει ξανά σε αυτή τη σκατοπόλη. Να σε βγάλει εκεί από το αεροπλάνο. Ναι ρε εσύ, γιατί πηγαίνω μέσα εκεί και όλοι αυτοί πηγαίνουν στο καράβι. Και δεν σπούσα λίγο coins, ούτε 1000. Τι θέση είναι? Δεν ξέρω, εγώ δεν μπορώ να μου δέσω. Κάτσε, σε περιμένω με το ελικόπτερο. Υπάρχει μια θέση απλώς για σένα. Όχι ρε ξανά ρε, όχι ρε ξανά, όχι ρε ξανά. Άστο και εμένα μια φορά μου είχε κολλήσει έτσι. Όχι ρε ξανά γαμώ τον αντιχριστό του μέσα γαμώ. Πότε πήγες εκεί ρε. Δεν μπορώ να προχωρήσω ρε φίλε με το ελικόπτερο άμα είναι έτσι. Έχεις το διάλο. Περίμενε με. Δεν πιστεύω τζάμπα τώρα να το πήρες Και τώρα θα το έπαιρνες με 2.000. Σε μένα θες να το έπαιρνα εγώ, θες πως πάει το αμάξι. Πώς γίνεται να φύγουμε αφού δεν πάτησα έψιλο. Και εμένα έτσι με είχε γίνει. Εγώ το παίρνω κατεβαίνω. Οκ. Γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Έρχεται άλλος. Δικός μας είναι. Φίλε, δε σοπλάρα που έχει ο δικός του. Και το τάγκ μου έπαιρνε. Έτσι βρε προχώρα μια ώρα. Θα του σκοτώσω τη μάνα τώρα. Ποιος είναι ο Power? 58. Dad ρε. Τι dead? Dad, Το διάλογο και γίνεται κολονικότερο. Με δύο σφαίρες δες εδώ. Είδε τώρα. αστόχησες. Ναι. Δες πως είναι. Σαν να είμαι σε τέτοιο. Σε διαφήμιση bottom. Τώρα. Από πίσω μου είναι ο Γκάνερ. Άρε, 2 hit λίγο, 3 hit. Την ώρα που έβγαινε. Αχα. Αλλά εσύ δεν ξέρω να μπεις εδώ. Ναι.
Fuck you, Γιατί το τι πρόβλημα έχει με το Δεν ξέρω εγώ, αλλά. Είναι με αυτό που παίζει. Η μάρκα είναι. Ναι, Τώρα μας υποχρέωσες ρε. Που να βγάλεις, να χέσεις, να βάλεις. Μας έρχεσαι στον κόλο. Κυριολεκτικά όχι. Ωραία. Ρε, αυτός έχει το όνομά μας. ποιος? Battle Gamers 55. Ναι. Σήκωσε το. Σήκωσε εσύ. Α, ελικόπτερο έχω. Και εγώ έχω κάποιον να σκοτώσω, τι να κάνω. Εγώ έχω βασικότερο. Α, το κλείσα. Δεν πειράζει, θα παίξουμε περισσότερο. Στο διάολο. Να το κατάλαβα. Πού είναι? Εδώ είναι. Να το δώσει το τηλέφωνο. Και κλείσε την πόρτα, μαμά! Ωραία. Και είμαστε πάλι ελεύθεροι. 9,5 ώρα. Ποιος φτωχές. Άντε, τώρα έφαγες. Σχεδόν. Αχ, ρε. Άμα δεν είχε το like τον έτρωγα. Όχι ξανά εδώ, ρε. Κι εγώ θα κάνω ρε spam σε σένα. Έτσι πρέπει. Τι είπα εγώ? Περίμενε με. Πώς το κατάλαβα τι θα ήταν η μαμά. Γιατί να μας αφήνουν να κάτσουμε λίγο μέχρι τη Battle Games. Α, Battle Games. Γες το άλλο. Με έφαγες. Ω, το σκότωσα! Αυτός που με σκότωσε. Με την άρκα. Ρε, τι καλά πράγματα που κάνουμε τις νάρκες. Όποιες ήταν κάνω. Ωραία. Μένω στη μάχη. Yeah! Wow! Słuchaj, bo dzwoniłam. Mama, κλείσε την πόρτα. Co? Ναι. Θανάση θα έρθει η Λίνα να σε πάρει, εντάξει? Είπε να είσαι έτοιμος να περιμένεις. Θα σε φωνάξω όταν θα έρθει, εντάξει? 7-4 επιτέλους! Ένα normal score! Εγώ λέω να κλείσουμε εδώ το βίντεο γιατί έτσι κι αλλιώς κοντεύουμε. Στο τέλος του. Ναι, bye bye. Οκ! Καταφέραμε. Τουλάχιστον έκανα τουλάχιστον ένα normal score! Όχο! Είδες, εγώ είμαι από τη ζωή. Εντάξει, ευχαριστούμε που το παρακολουθήσατε και κατηγορείτε το καλημέρα Easy ότι win, είναι. λέει! Θα είχαμε τρελάνει! Τέλος πάντων. Τους αφήσαμε 15 και λέει easy win! Τώρα να πάω εκεί και του τραβήξω ένα χέρι ξύλο θα Ω, λέει εσύ easy. είσαι σχεδόν πρώτος. Τρίτος είμαι. Premier Sport Day. Και καλή νύχτα. Ή θα συνεχίσουμε το βίντεο με το άλλο part 5.